Είμαστε στο Μαρούσι και φυτάμε προς Κηφισιά. Πηγαίνουμε λίγο ανατολικότερα και βλέπουμε την Πεντέλη. Προχωράμε πιο ανατολικά. Τώρα κοιτάμε τον Ημιτό. Μπροστά μας τώρα είναι και το μέγαρο του ΟΤΕ. Όπως βλέπουμε τώρα κοιτάμε νότια και σιγά σιγά κοιτάμε σιγά σιγά τώρα προς Δυτική Αθήνα. Δυτική Αθήνα γύρω γύρω και επανήλθαμε πάλι από εκεί που ξεκινήσαμε. Κοιτάμε βόρεια προάστια Κηφισιά. Άλλη μια φορά είμαστε στην Κηφισία Σπάνο, στον 6ο προς 7ο όροφο, ξανά Πεντέλη, Κηφισίας, να τη δούμε λίγο καλύτερα εδώ το δρόμο, Ημιτός, το μεγάλο κτίριο του ΟΤΕ, το ΆΚΑ φαίνεται μπροστά μας και στο βάθος κάτω. Γυρίζουμε τώρα και κοιτάμε προς Δυτική Αττική. Δυτική Αττική. Σιγά σιγά κοιτάμε και την Πάρνηθα. Πάρνηθα και βόρεια προάστια από εκεί που ήμασταν στην αρχή πάλι.